πώς γέννησα την πρώτη μου κόρη μέσα στο νερό, εντελώς φυσικά, σε 6 ώρες. Το πρώτο που με βοήθησε είναι ότι είχα ψαχτεί αρκετά. Βέβαια είμαι μέα, ναι, αλλά σαν μητέρα είχα ψαχτεί αρκετά με το ποια ομάδα θέλω να είναι εκεί δίπλα μου που να υποστηρίζει φυσικό τοκετό. Ήθελα να γεννήσω φυσικά. Χωρίς όμως να αποκλείσω το ενδεχόμενο να κάνω επισκληρίδιο ή υπερνεοτομή ή οτιδήποτε. Ήμουν ανοιχτή σε όλα, αλλά το να γεννήσω φυσικά είναι κάτι το οποίο ήθελα και ειδικά μέσα στο νερό. Οπότε είχα μία μευτική ομάδα η οποία είχα ψάξει αρκετά και ήξερα ότι όντως είναι υποστηρικτική στο φυσικό τοκετό. Το δεύτερο που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι είχα ασφάλεια μαζί τους. Ένιωθα πάρα πολύ ασφαλής. Οπότε αφού ένιωθα εγώ ασφαλής, το σώμα μου έδινε το μήνυμα στο μωρό ότι είναι ασφαλές να γεννηθεί. Άρα ο τοκετός ξεκίνησε αυτόματα στις 7 η ώρα το πρωί περίπου, σπάσαν τα νερά και γύρω στη 1 γεννήθηκε η Άρτεμις μέσα στο νερό. Καθ' όλη τη διάρκεια, εγώ γέννησα σε μεγάλο μεευτήριο, στην πισίνα που έχει μέσα... Καθ' όλη λοιπόν τη διάρκεια ήμουν ελεύθερη να αναπνέω όπως θέλω, να κινούμαι όπως θέλω, να τρώω, να βγάζω ήχους, ήταν πάρα πολύ ανακουφιστικό αυτό, μέχρι να μπορώ να έχω την κατάλληλη διαστολή για να μπω μέσα στο νερό, ώστε να μην σταματήσω το τοκετός, αλλά να βοηθήσει στην αναλγησία. Άρα μου σπάσαν τα νερά στις 7, πέρασα κάποιους πόνους στο σπίτι, πάνω στην μπάλα, και όταν αυτοί αρχίσαν και γίνανε αρκετά δυνατοί, ήταν περίπου κάθε 2 λεπτά, αποφασίσαμε ότι θα πάμε στο μεευτήριο. Κάναμε την εισαγωγή στο μεευτήριο λοιπόν, καρδιογράφημα, ιστορικό, εξετάσεις, μία φλέβα να υπάρχει στο χέρι για να είμαστε ασφαλείς. Και στη συνέχεια ήταν ελεύθερο το δωμάτιο, ευτυχώς, με την πισίνα και πήγαμε κατευθείαν εκεί. Ο φωτισμός ήταν πάρα πολύ χαμηλός, δεν μου μιλούσαν καθόλου. Θυμάμαι ότι επειδή ήταν και οπίστια προβολή η Άρτεμις, δηλαδή κοιτούσε ψηλά, δεν κοιτούσε πίσω στην πλάτη, ο πόνος ήταν αρκετά έντονος στη μέση μου. Οπότε ζητούσα κάποιος να μου πιέζει πάρα πολύ δυνατά τη μέση για να μπορώ να ανακουφιστώ. Και οι μέες μου ήταν εκεί και ο συντροφός μου ήταν εκεί, οπότε είχαν αυτό το ρόλο, να με ανακουφίζουν σε αυτό. Πέρασα κάποια κύματα έξω από το νερό, στο ντους, προχώρησα πάρα πολύ γρήγορα. Είχα βαθιά εμπιστοσύνη στη διαδικασία της γέννας. Μπορώ να βοήθησε ότι είμαι και με 10 χρόνια, οπότε έχω δουλέψει αρκετά το κομμάτι αυτό. Μπήκαμε μέσα στο νερό, νομίζω γύρω στις 11 ήτανε, και στη 1 γεννήθηκε η μικρή, μέσα στο νερό, χωρίς περνεοτομή, χωρίς κατευθυνόμενη εξώθηση, δηλαδή να μου λένε πώς να αναπνέω, ανέπνεα όπως με ευχαριστούσε. Έκανα ό,τι το σώμα μου πρόσταζε, με εμπιστοσύνη και αγάπη. Ήταν εκεί ο συντροφός μου δίπλα μου, έκοψε τον ομφάλιο λόρο όταν σταμάτησε να πάλεται, όταν είχε γίνει λευκός. Βγήκαμε από το νερό και στη συνέχεια έγινε η επισκόπηση του κόλπου και η γέννηση του πλακούντα. Αυτό που ήθελα να μοιραστώ πιο πολύ είναι ότι πολλές φορές μας τρομάζει η ιδέα του φυσικού τοκετού. Μας τρομάζει ο πόνος. Ναι, δεν θα σας πω ότι είναι ανώδυνο, σίγουρα δεν είναι καθόλου ανώδυνο. Η γέννα είναι κάτι το οποίο βέβαια μας προετοιμάζει και για το μετά. Και το μετά στη γονεϊκότητα δεν είναι σίγουρα ανώδυνο. Οπότε αυτό που θέλω να πω είναι ότι ας πάμε βήμα-βήμα και ας είμαστε ανοιχτές. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι εγώ θα ήθελα να γεννήσω φυσικά και να το δοκιμάσω, χωρίς φάρμακα, χωρίς επισκληρίδιο, κουλουπού, χωρίς περνοτομή, χωρίς κάποιος να με κατευθύνει, αλλά είμαι ανοιχτή στο αν νιώσω ότι το σώμα μου επιθυμεί κάτι άλλο, να έχω τη δυνατότητα να το έχω αυτό το άλλο. Δηλαδή, αν θέλω επισκληρίδιο, να μπορώ να την κάνω. Αν χρειάζομαι οτιδήποτε άλλο, μπορώ να χρειαστώ να έχω πρόσβαση και να μπορώ να το έχω. Αν χρειαστεί
το οτιδήποτε. Δεν ξέρω, η κάθε γυναίκα θέλει και τα δικά της. Το πιο σημαντικό είναι να σεβόμαστε τις επιλογές μας και τις επιλογές της κάθε γυναίκας, να τις σεβόμαστε βαθιά και να είμαστε εκεί να την υποστηρίξουμε. Και εμένα ήταν εκεί και σεβάστηκαν όλα αυτά που εγώ ήθελα για τη γέννηση της κόρης μας και τους ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό.